Καλησπέρα, είμαι ο Φωτιάδης Κωνσταντίνος. Σήμερα θα δούμε τη λειτουργία του TerraGold Multipe 2. Είναι αυτή η συσκευή, θα τη συνδέσουμε σε λίγο. Η συγκεκριμένη συσκευή έχει ανίχνευση για χρυσό και ασήμι. Έχουμε μαζί τα καλώδια και τους αντάπτορες που πρέπει να συνδεθούν. Έχει κλιπ ζώνης για να συνδέεται, για να το βάζουμε πάνω μας, να μην χρειάζεται να το κρατάμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση που δουλεύουμε με το εκρεμές, έχουμε έναν αντάπτορα για το ίδιο το εκρεμές. Το συνδέουμε στο πάνω μέρος του, στην πύλια. Το άλλο το βάζουμε στην κόκκινη υποδοχή του Multipe. Και στο ελεύθερο χέρι μας τοποθετούμε τον ειδικό αντάπτορα της TerraGold. Τη μαύρη υποδοχή στο μαύρο υποδοχέα. Οπότε δεν μπορούμε να κάνουμε λάθος αυτά. Δεν έχουμε ανοίξει τη συσκευή ακόμα, θέλουμε να δούμε τι υπάρχει στο χώρο. Ξεκινάμε κάνοντας τις γνωστές ερωτήσεις ναι, όχι και το αδιάφορο και όσες άλλες θέλουμε. Και ξεκινάμε να δούμε τι ενέργειες υπάρχουν στον χώρο. Η πρώτη. Το εκρεμές μας δίνει την κατεύθυνση που πιάνει αυτή την ενέργεια. Η δεύτερη. Βλέπουμε ότι σταματάει, μένει ακίνητο και ξεκινάει να πιάνει τη δεύτερη κατεύθυνση. Αν υπάρχει τρίτη, πάλι σταματάει, ξεκινάει στην τρίτη. Αν υπάρχει τέταρτη, αν υπάρχει πέμπτη, έχουμε 4 κατευθύνσεις που έχει πιάσει ενέργειες. Μία είναι προς αυτή την κατεύθυνση, μία είναι προς αυτήν, μία είναι δείχνει εδώ και μία δείχνει κατά εκεί. Ας δούμε τώρα με ερωτήσεις πάλι ποιες από αυτές αφορούν χρυσό. Αν υπάρχει πρώτη κατεύθυνση, αν υπάρχει για χρυσό δεύτερη κατεύθυνση. Αν υπάρχει για χρυσό τρίτη κατεύθυνση. Βλέπουμε ότι με τις ερωτήσεις έχει απορρίψει αυτήν και αυτή την κατεύθυνση και έχει κρατήσει την από εκεί και την από πίσω μας. Τώρα θα ανοίξουμε το Multipe και θα δούμε κατά πόσο ήταν σωστές οι ενδείξεις. Πατάμε το κωδείο, ανοίγει και μπαίνει αυτόματα στην επιλογή για χρυσό. Μπορούμε να το έχουμε άφοβα πάνω μας γιατί έχει πιστοποίηση CE για τις ηλεκτρομαγνητικές παρεμβολές. Και δεν φοβόμαστε τίποτα γι' αυτό. Περιμένουμε λίγο να αρχίσει να λειτουργεί. Και θέλουμε να δούμε ποια από αυτά τα δύο σημεία είναι όντως έτσι. Ας δούμε την πρώτη κατεύθυνση για χρυσό, αν υπάρχει. Είναι ακίνητο, το οποίο σημαίνει ότι ούτε αυτή η κατεύθυνση ούτε αυτή η κατεύθυνση υπάρχει κάτι σε χρυσό. Τι έχει κάνει ακριβώς το Multipe? Είναι μια συσκευή η οποία εκτός ότι ενισχύει το ραδιοσκοπικό μας όργανο και το κάνει πιο ευαίσθητο, κάνει και εμάς πιο ευαίσθητους. Αυξάνει τη δική μας την αγωγημότητα, αυξάνει τη δική μας την ενέργεια. Δουλεύει σαν αντιπαρασιτικό φίλτρο, εξολοθρεύει σε μεγάλο βαθμό τις παρεμβολές που δέχεται το εκρεμές μας από τον χώρο, απορρίπτει
κάποια πετρώματα, όχι το 100% αλλά σε πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό. Και όπως είδαμε εδώ, απόρριψε κατευθείαν τις δύο κατευθύνσεις που δίνει, που μας έδωσε στην αρχή με το εκρεμές. Οπότε είμαστε σίγουροι τώρα ότι σε αυτή την περιοχή εδώ πέρα δεν υπάρχει κάτι. Ενώ αν δεν είχαμε αυτή τη συσκευή θα ψάχναμε από εδώ και από εκεί χωρίς λόγο. Και μην ξεχάσετε να γραφτείτε συνδρομητές στο κανάλι μας. Ευχαριστώ.